πας με αυτοκίνητο και το φοβάμαι. Πάρε το τρένο, της έλεγα. Εγώ της το έλεγα. Καταλαβαίνετε πως εγώ σηκώνομαι κάθε πρωί και πρέπει να βγάλω τη μέρα και πρέπει να βλέπω τους δολοφόνους του παιδιού μου να είναι ελεύθεροι. Για μένα δικαιοσύνη είναι να μου φέρουν πίσω το παιδί μου. Όμως αυτό δεν γίνεται. Δικαιοσύνη θέλουν αυτά τα παιδιά να χαλαρώσει η ψυχή τους εκεί ψηλά. Πέρασαν 2 χρόνια. Θα τα καταφέρουμε! Κάθε οικογένεια, κάθε μάνα προσπαθεί. Αυτή είναι η Ελλάδα μας! Αυτή! Να καταθέσουμε και στον κύριο Πακαή. Η κυβέρνηση παρέλαβε. Μία 7-17 νεκροί.